Περιγράφουμε το Office 365 για αναπτυσσόμενες επιχειρήσεις. Αυτός είναι ο Γιώργος. Είναι διευθυντής μιας επιχείρησης με 18 υπαλλήλους. Επί του παρόντος υπάρχει μεγάλος όγκος δουλειάς και συνεπώς όλο το προσωπικό είναι πλήρως απασχολημένο. Επειδή όμως τα στοιχεία της επιχείρησης είναι αποθηκευμένα σε διαφορετικούς υπολογιστές, η έβρεση σημαντικών πληροφοριών είναι εξαιρετικά χρονοβόρα. Και όταν δύο υπάλληλοι χρειάζονται ταυτόχρονα τα ίδια στοιχεία, ο ένας από αυτούς πρέπει πάντοτε να περιμένει. Εκτός αυτού, ο Γιώργος χρησιμοποιεί ένα λογισμικό που έχει λήξει και λειτουργεί αργά και αναξιόπιστα. Ο Γιώργος συμβουλεύεται τον προμηθευτή ηλεκτρονικών υπολογιστών, τον Ανδρέα. Αυτός του συνιστά να εγκαταστήσει ένα σύστημα κεντρικής αποθήκευσης δεδομένων. Ο Γιώργος είναι αναποφάσιστος, επειδή δεν θέλει να επενδύσει σε δαπανηρούς servers, ούτε θέλει να προσλάβει έναν ειδικό τεχνικό IT για τη συντήρηση και την εγκατάσταση των servers. Όμως δεν είναι ανάγκη να κάνει κάτι τέτοιο. Ο Ανδρέας του συνιστά το Office 365. Με αυτό, ο Γιώργος μπορεί να διαχειρίζεται κεντρικά τα έγγραφά του και να εργάζεται πάντοτε με την πλέον πρόσφατη έκδοση Office, πολύ απλά με τη μορφή μιας ευέλικτης υπηρεσίας συνδρομής online. Έτσι, έχουν πλέον όλοι οι υπάλληλοι του ανά πάσα στιγμή τη δυνατότητα να εργάζονται από κοινού σε έγγραφα, είτε χρησιμοποιούν τον ηλεκτρονικό υπολογιστή, το φορητό υπολογιστή, το smartphone ή ένα browser. Εξυπακούεται ότι η πρόσβαση είναι προστατευμένη, με αποτέλεσμα ο Γιώργος να μην χρειάζεται να ανησυχεί για μια ενδεχόμενη κλοπή δεδομένων. Και η συνεννόηση μεταξύ συναδέλφων είναι πλέον απλούστερη. Μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, της λειτουργίας ημερολογίου, video conferences και chat, οι πάντες ενημερώνονται κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Ο Γιώργος έχει μάλιστα τη δυνατότητα να διαμορφώσει τη δική του ιστοσελίδα, είτε στο υπάρχον domain του, είτε σε ένα νέο. Ο Γιώργος είναι πολύ ικανοποιημένος. Με το Office 365 έχει βρει μια μέθοδο να δικτυώσει το σύστημα IT της επιχείρησής του χωρίς να επενδύσει σε δαπανηρή υποδομή. Χάρη στην κεντρική διαχείριση εγγράφων και σε σύγχρονες μορφές επικοινωνίας, η επιχείρηση του Γιώργου είναι οργανωμένη με επαγγελματικό τρόπο, ακόμη και σε καιρούς μεγάλης πίεσης. Και το καλύτερο απ' όλα, το Office 365 ενοικιάζεται με απλό και ευέλικτο τρόπο αντί να αγοράζεται. Έτσι ο Γιώργος εξοικονομεί επίσης την τιμή αγοράς αδειών χρήσης λογισμικού και hardware. Office 365. Δοκιμάστε τώρα τη νέα αίσθηση παραγωγικότητας δωρεάν για 30 ημέρες στην ιστοσελίδα www.office365.gr.